Καλησπέρα. Καλησπέρα. Στην τελική ευθεία για αρκετούς ή στην τελική ευθεία για άλλους, πάντως ένα είναι το σίγουρο, ότι στις 6 Μαΐου θα κληθούμε όλοι μας να ψηφίσουμε αυτούς που πιστεύουμε ότι θα βοηθήσουν την χώρα, τον τόπο μας γενικότερα. Λίγες ημέρες πριν την 6η Μαΐου και αρχίζει ένας κύκλος εκπομπών με διαφορετική θεματολογία αυτή τη φορά και όχι με θέματα που άπτονται της τοπικής επικαιρότητας, αλλά δεν θα ήταν και πιο σωστό να γνωρίσουμε και από κοντά και να θυμηθούμε, να ακούσουμε κάποιες ενέργειες μερικών εξ αυτών, οποίοι είναι και οι υποψήφοι βουλευτές οι οποίοι θα διεκδικήσουν την ψήφο και την δική μας οι βουλευτές εν ώψη και των εκλογών της 6ης Μαΐου. Αυτό λοιπόν ήταν το ερέθισμα και το ερώτημα το οποίο μας έσπρωξε να πούμε να κάνουμε τέτοιου είδους εκπομπές. Και αρχίζουμε την σημερινή πρώτη εκπομπή με πρώτο καλεσμένο τον βουλευτή Δωδεκανήσου, αν θέλετε καλύτερα υποψήφιο βουλευτή Δωδεκανήσου με το κόμμα της Κοινωνικής Συμφωνίας και Καλυμνιακής Καταγωγής, να σημειώσουμε παρακαλώ, κύριο Γιώργο Κασάρα. Καλησπέρα κύριε Κασάρα. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Καταρχήν, κύριε Κασάρα, για μας αποτελεί ιδιαίτερη τιμή το ότι μία εκ των δύο τηλεοπτικών σας εμφανίσεων θα την κάνετε και στην εκπομπή μας. Αυτό μας ευχαριστεί ιδιαίτερα. Ναι, ασφαλώς. Νομίζω ότι είναι σωστό η μία εκπομπή να είναι μαζί σας και επιφυλασσόμεθα για την επόμενη. Τώρα, αν ανατρέξει κανείς, πριν ξεκινήσουμε από θέματα πρώτα κεντρικής πολιτικής σκηνής, αλλά ρίχνοντας μια ματιά στις τελευταίες σας δραστηριότητες, θα ήθελα να μας πείτε, γιατί διαβάσαμε και πριν από, ενημερωθήκαμε μάλλον και για την περιοδεία σας, την Πασχαλινή, σε πάρα πολλά νησιά του νόμου μας. Ένα γενικότερο σχολιασμό πάνω σε αυτό. Νομίζω ότι είναι υποχρέωση του βουλευτή να περιοδεύει συνεχώς στα νησιά, να έχει την επαφή με τον κόσμο, για να έχει αν θέλετε και το μπούσουλα, την κατεύθυνση του πώς συμπεριφέρεται στην κεντρική πολιτική σκηνή, στο Κοινοβούλιο, στην Αθήνα. Νομίζω ότι εγώ απέδειξα όλο αυτό το διάστημα, από το 2007 που ξεκίνησα την πολιτική μου κεντρική, αν θέλετε, σταδιοδρομία, ότι συνεχώς ταξιδεύω. Μπορεί κάποιο νησί, όπως και η πατρίδα μου εδώ, η Κάλυμνος, να διαμαρτύρεται ότι δεν είμαι συνεχώς εδώ, αλλά κανείς δεν μπορεί να πει ότι εγώ έστω για ένα Σαββατοκύριακο ξεκουράστηκα σπίτι μου στην Αθήνα. Παρασκευό Σαββατοκύριακο, πολλές φορές και η Δευτέρα μαζί, ήταν οι μέρες που θα βρισκόμουν σε 1, 2 ή 3 νησιά. Άρα λοιπόν και το Πάσχα είχα την ευκαιρία να περάσω από τα μισά νησιά της Δωδεκανήσου και να κουβεντιάσω με πολλούς συμπατριώτες, με πολλούς φίλους, από τη Ρόδο μέχρι την Αστυπαλιά και την Πάτμο και τη Σύμη και την Κάρπαθο και την Κό και τη Λέρο, και νομίζω έχω μια σφαιρική άποψη του πώς πάνε τα πράγματα, πόσο θυμωμένος είναι ο κόσμος, πόσο εξοργισμένος είναι ο κόσμος, πόσο οικονομικά πιέζεται ο κόσμος και αυτό που συνηθίζουμε να λέμε μεσαία τάξη, και νομίζω ότι όλα αυτά είναι πολύ πολύ χρήσιμα για έναν που φιλοδοξεί και πάλι να διεκδικήσει την ψήφο, την εμπιστοσύνη του δωδεκανησιακού λαού. Οφείλω όμως να πούμε ότι εισπράττουμε πολλές εντός εισαγωγικών διαμαρτυρίες για τις αραιές σας εμφανίσεις, λαμβάνοντας φυσικά υπόψη το γεγονός ότι πρέπει να γίνει και πρέπει να επισκεφτείτε και άλλα νησιά. Αλλά εδώ στην Κάλυμνο υπάρχει και ένα ιδιαίτερο παράπονο ότι δεν επισκέφεστε συχνά πυκνά το νησί μας. Νομίζω ότι όσοι έτσι σκέφτονται κάνουν λάθος, με αδικούν. Υπάρχει κανείς που αφιβάλλει ότι καθημερινά είμαι εδώ, και το καθημερινά ασφαλώς πάει στη σκέψη μου, στο μυαλό μου, στις ενέργειές μου, στη δραστηριότητά μου. Δηλαδή τι θα ήταν καλύτερα, να είμαι εδώ να πίνουμε ούζο ή να παίζουμε πιλότα, ή να είμαι εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις, και μάλιστα αυτή την τόσο δύσκολη, τη βάρβαρη αν θέλετε, από οικονομικής απόψεως και όχι μόνο περίοδο. Νομίζω λοιπόν ότι το χρέος μου ήταν να είμαι εκεί
που καθημερινά παίρνονται αποφάσεις και για την Κάλυμνο και για την Δωδεκάνησο, αλλά και για την Ελλάδα, και ας έλειπα από εδώ, που θα ήταν και για μένα πιο ευχάριστο να είμαι εδώ στο πατρικό μου σπίτι, μαζί με φίλους, να απολαμβάνω τις ομορφιές του νησιού μας, αλλά τότε νομίζω μάλλον τουρισμό θα έκανα και όχι δουλειά βουλευτή. Άρα μη με αδικείτε συμπατριώτες, εδώ ήμουνα καθημερινά. Κύριε Κασάρα, αναφερθήκατε πριν στα συναισθήματα των πολιτών. Είπατε συγκεκριμένα, μιλήσατε για θυμό και για οργή. Τα δικά σας τα συναισθήματα, ως υποψήφιος βουλευτής για δεύτερη φορά, η δικιά σας να μας μεταφέρετε τα δικά συναισθήματα και την αγωνία σας, είναι ίδια με την πρώτη φορά? Τα συναισθήματα είναι πιο έντονα τώρα. Είναι πιο έντονα γιατί αντί να κάνουμε ένα βήμα μπροστά, κάναμε βήματα προς τα πίσω. Πράγματι εξοργίζομαι, διότι απλά ζητήματα μέσα σε αυτή τη δίνη των πραγμάτων δεν καταφέραμε να τα λύσουμε. Και αυτό δεν αφορά μόνο τη Δωδεκάνησο, δεν αφορά μόνο την Κάλυμνο, αφορά την Ελλάδα από άκρου σε άκρο. Δεν ήταν δυνατόν μέχρι ενός ορισμένου βαθμού να ικανοποιηθούν τα δίκαια και απλά και αυτονόητα αιτήματα, αλλά νομίζω ότι μπορώ να το πω με σιγουριά ότι επιπλέον και πολλά άλλα ζητήματα που δεν είχαν παραδείγματος χάρη ιδιαίτερο κόστος δεν επιλύθηκαν από ανικανότητα των Υπουργών να συντονίσουν τα Υπουργεία τους, από την υπεροψία των Υπουργών σε ό,τι αφορά τα Υπουργεία, τους υπαλλήλους που είχαν στη διάθεσή τους, με αποτέλεσμα να μην καταφέρουν να τους αξιοποιήσουν, απλά να απογοητεύσουν και αυτούς και να τους αδρανοποιήσουν. Και έτσι πραγματικά φτάσαμε σήμερα, από το 2009 δηλαδή μέχρι το 2012, και να είναι σε εκκρεμότητα ζητήματα που πολύ εύκολα θα μπορούσαν να λυθούν εάν δεν συνέβαιναν τα δύο προηγούμενα που είπα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν λύθηκαν και κάποια ζητήματα. Ασφαλώς λύθηκαν και ζητήματα, αλλά το ισοζύγιο δεν είναι θετικό. Δεν είναι θετικό, επαναλαμβάνω. Κάποιος μπορεί όμως τον κύριε Κασάρα να σας πει, το λέει ο Γιώργος ο Κασάρας τώρα που είναι εκτός Πασόκ. Γιατί δεν το έλεγε όταν ήταν εντός Πασόκ? Εάν κανείς, και τώρα έχει την ευκαιρία να το κάνει, εάν ανατρέξει στο διαδίκτυο, θα δει όλες μου τις τοποθετήσεις και στην Ολομέλεια της Βουλής και στις Επιτροπές, που θα δει πράγματι και την οργή μου σε Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων προς τον Υπουργό Υγείας, όπως επίσης θα δει και τις προτάσεις και τις εκκλήσεις που έκανα, και όχι μόνο εγώ, και άλλοι βουλευτές, και συντονισμένα και μεμονωμένα, για να λυθούν κάποια ζητήματα. Θέλω να πω δηλαδή ότι και τότε ο Γιώργος ο Κασάρας προέβαλε τα αιτήματα, πρότεινε λύσεις, διεκδικούσε λύσεις, ανεξάρτητα αν αυτό δεν είχε πάντα τη θετική κατάληξη που επιθυμούσαμε. Θα σας το θυμίσουμε αυτό στη συνέχεια όσον αφορά τα προβλήματα, τα διαχρονικά προβλήματα και τι ενέργειες κάνατε εσείς ως βουλευτής για την επίλυση των προβλημάτων του νησιού μας. Αλλά στη συνέχεια. Κοινωνική συμφωνία, Κατσέλη, Κασάρας, περιοδία, κόσμος. Τι εισπράτετε εσείς? Θετικά μηνύματα, βλέπετε κάτι? Ειλικρινά, όπου μπορέσαμε να φτάσουμε και να κουβεντιάσουμε, τα μηνύματα είναι θετικά. Ο κόσμος δηλαδή μας ακούει, συζητάει, και το λιγότερο, στη χειρότερη περίπτωση δηλαδή, δείχνει συμπάθεια και κατανόηση. Θα έρθει η Κυριακή 6 Μαΐου, θα στηθεί η κάλπη, θα βγει το αποτέλεσμα και νομίζω ότι αυτή μου η εκτίμηση θα δικαιωθεί. Ασφαλώς για μας ένα νέο κόμμα ο χρόνος είναι λίγος, όμως παρόλα αυτά τοποθετηθήκαμε και είπαμε να γίνουν εκλογές. Κάπου πρέπει αυτή η εκκρεμότητα να κλείσει, επιτέλους πρέπει να υπάρξει νομιμοποίηση της πολιτικής, επιτέλους η όποια κυβέρνηση κι αν προκύψει θα πρέπει να έχει αφήσει πίσω της τις εκλογές για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και μακάρι ο λαός να δώσει μια προοδευτικότερη κυβέρνηση.
Δεν ξέρω, Γιώργο, έχω να κάνω κι εγώ μία πάλι ερώτηση για την κοινωνική συμφωνία. Γιατί κοινωνική συμφωνία και όχι κάποιον άλλο πολιτικό φορέα? Κοινωνική συμφωνία, γιατί διότι... πρέπει δηλαδή ο πολίτης που μας ακούει να ψηφίσει, να προτιμήσει λίγο πριν την ρίξει τη ψήφο του στην κάλπη της 6ης Μαΐου να θυμηθεί να ψηφίσει κοινωνική συμφωνία. Γιατί να ψηφίσει? Γιατί η κοινωνική συμφωνία είναι απελευθερωμένη από ιδεολογήματα και είναι προσιλωμένη στο να μπορέσει πραγματικά να υπάρξει μια προοδευτικότερη διακυβέρνηση στον τόπο, δηλαδή δεν έχει πρόβλημα με καμία δύναμη που βρίσκεται εκτός μνημονιακής πολιτικής με την έννοια του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, επαναλαμβάνω, στη βάση προγράμματος να συμφωνήσει με οποιαδήποτε δύναμη. Και είπα εκτός ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας, διότι θεωρώ πως τόσο ο κύριος Βενιζέλος όσο και ο κύριος Σαμαράς, με την υπογραφή που έβαλαν και τις δεσμεύσεις που έχουν αναλάβει, δεν μπορούν να συμπλέψουν μαζί μας, δεν μπορούν να προχωρήσουν σε μια προοδευτικότερη κυβέρνηση. Άρα εκ των πραγμάτων τίθενται εκτός αυτής της φιλοδοξίας που έχει η Κοινωνική Συμφωνία. Η Κοινωνική Συμφωνία ήταν ένα κόμμα που δημιουργήθηκε από την ανάγκη που υπάρχει στην κοινωνία να βγει κάποια πολιτική δύναμη και να πει ότι ανάμεσα στο ναι της υποταγής, χωρίς διαπραγμάτευση δηλαδή, και στο τυφλό όχι της άρνησης, υπάρχει η εθνική γραμμή, υπάρχει ο εθνικός σχεδιασμός, υπάρχει η στρατηγική εκείνη που αν γίνει πλειοψηφικό ρεύμα, τότε πράγματι δίνει τη δυνατότητα στη χώρα στεναρά να διαπραγματευτεί και να πετύχει. Αυτή την προοπτική τη δίνει η Κοινωνική Συμφωνία. Άρα λοιπόν ο κόσμος μπορεί και πρέπει να ψηφίσει την Κοινωνική Συμφωνία ακριβώς αυτή τη λογική. Δεν έχουμε παροπίδες, δεν έχουμε ιδεολογήματα. Έχουμε πρόγραμμα που μπορούμε και τώρα και οποιαδήποτε άλλη φορά να αναλύσουμε πώς το βλέπουμε εμείς. Δεν είμαστε μονολυθικοί σε αυτό. Κατανοούμε ότι για να υπάρξουν συνεργασίες θα πρέπει ο καθένας να έχει την ικανότητα να ρίξει και λίγο νερό στο κρασί του για να συμφωνήσει με τον διπλανό του. Αλλιώς δεν υπάρχει συμφωνία. Αυτή είναι λοιπόν μία από τις διαφορές, το ρεαλιστικό μας πρόγραμμα, το πρόγραμμα που οδηγεί σε έξοδο από την κρίση, αλλά μέσα στην Ευρώπη, γιατί είναι σημαντικό. Η χώρα δεν μπορεί να βρεθεί ξαφνικά μόνη της. Η χώρα δεν μπορεί ξαφνικά να βρεθεί σε αυτό που λένε στη δραχμή. Συμβολικά το βάζω εγώ. Δεν υπάρχει θέμα να φύγουμε από το ευρώ να πάμε στη δραχμή. Δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Η κυρία Κατσέλη, παραδείγματι, που είπατε προηγουμένως, έχει καταθέσει στα πρακτικά της Βουλής γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης που μιλάει πάνω σε αυτό. Στη μη ύπαρξη δυνατότητας η Ελλάδα να βρεθεί εκτός ευρώ, ακόμα και αν το θέλει. Κύριε Κασάρα, μιλήσατε πριν πάλι για ανικανότητα υπουργών ή αδυναμία των υπουργείων να κάνουν τα στοιχειώδη. Ο καχύποπτος πολίτης όμως που θα σας ακούσει θα πει, μα μας μιλάτε τώρα για ανικανότητα του ΠΑΣΟΚ, των υπουργών ή των υπουργείων επί των ημερών του ΠΑΣΟΚ, και μήπως έρχεται τώρα η Κοινωνική Συμφωνία να λειτουργήσει ως μαξελάρι ασφαλείας για αυτούς ακριβώς τους υπουργούς ή για το κόμμα γενικότερα του ΠΑΣΟΚ? Είπα μόλις προηγουμένως ότι τόσο ο Ευάγγελος Βενιζέλος, το ΠΑΣΟΚ, όσο και ο Αντώνης Σαμαράς, η Νέα Δημοκρατία, με αυτά που υπέγραψαν, δεσμεύονται να ακολουθήσουν τη συγκεκριμένη αδιέξοδη πολιτική και εμάς αυτό μας αφήνει εντελώς αδιάφορος. Δεν υπάρχει περίπτωση συνεργασίας με το ΠΑΣΟΚ του Βαγγέλη του Βενιζέλου, το ΠΑΣΟΚ της εσωτερικής υποτίμησης, το ΠΑΣΟΚ της ύφεσης, το ΠΑΣΟΚ, μεγάλη κουβέντα, λυπάμαι που το λέω, της υποτέλειας. Διότι περί υποτέλειας πρόκειται όταν η χώρα, η ελληνική κυβέρνηση δηλαδή, και η Τράπεζα της Ελλάδος παρετούνται του δικαιώματος της ασυλίας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται.
Η αναφορά σας σε υποτέλεια μήπως σχετίζεται επίσης και με το γεγονός ότι τελικά οι βουλευτές δεν μπορούσατε, ό,τι και να πιστεύατε, ό,τι και να πραγματικά να νομίζετε ότι ήταν σωστό για τη χώρα, να ψηφίσετε αναλόγως βάσει του τι πιστεύετε, του τι νομίζετε, αλλά ίσως το υποχρεωμένοι να ψηφίσετε αλλιώς? Θα θυμίσω ότι πριν εγώ μπω στη Βουλή, ακόμη, και είναι γνωστό ότι εγώ 15 μήνες έκλεισα στη Βουλή, όταν ψηφιζόταν το πρώτο μνημόνιο δεν ήμουν στη Βουλή. Να θυμίσω ότι η Βουλή πήρε απόφαση και εξουσιοδότησε τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Παπακοσταντίνου, πρώτα να υπογράφει και στη συνέχεια να ενημερώνει την Ελληνική Βουλή. Και καταλαβαίνετε, νομίζω ότι όλοι οι Έλληνες το θυμούνται αυτό. Αυτό σήμαινε πράγματι ότι κάθε φορά οι βουλευτές ήταν μπροστά στο δίλημμα ότι η χώρα έχει ήδη δεσμευτεί με την υπογραφή του Υπουργού Οικονομικών και δεν θα μπορούσε να είναι αναξιόπιστη. Και επειδή ήταν το πρώτο μνημόνιο και υπήρχε η ελπίδα της επιτυχίας, καταλαβαίνετε ότι ήταν λογικό μπροστά στον κίνδυνο, μπροστά στο αδιέξοδο που δημιούργησε το κλείσιμο των αγορών από μια ατυχή απόφαση της κυρίας Μέρκελ και του κυρίου Σαρκοζή, να τα θυμίζουμε γιατί όταν περνάει ο χρόνος τα ξεχνάμε, που είπανε σε κάποια πόλη της Γαλλίας ότι αν υπάρξει πρόβλημα για το χρέος μιας χώρας, ο ιδιωτικός τομέας θα επομιστεί το μερίδιο που του αναλογεί. Εκείνη την ώρα ακριβώς κρίσαν οι αγορές. Και εκείνη την ώρα ακριβώς δεν υπήρχε το περιθώριο να κάνει κανείς κάτι άλλο. Και έγινε αυτό που έγινε. Αλλά ο μονόδρομος δεν μπορεί να είναι ιστοδυναικές. Ο μονόδρομος είναι για μια συγκεκριμένη στιγμή. Είναι για ένα χρονικό ορίζοντα. Είναι για 1-2 χρόνια, όπως μας λέγανε στην αρχή. Μας λέγανε ότι το 11 θα βγούμε στις αγορές. Το 12 θα έχουν πρωτογενές πλεόνασμα. Πούντα. Τώρα το 2013. Μα τώρα μιλάμε για 10, 20, 30 χρόνια για να μην πω και περισσότερο. Έτσι λοιπόν πράγματι ο βουλευτής, για να έρθω στο ερώτημά σας, ψήφιζε κάτω από εκβιασμό, πάντα με το δίλημμα ότι δεν έχει κάτι άλλο να κάνει, είναι μονόδρομος, αλλά επαναλαμβάνω αυτό έχει τα όρια του. Δημοκρατική λειτουργία. Απολύτως. Καθόλου δημοκρατική. Καθόλου δημοκρατική λειτουργία. Μα για ποια δημοκρατική λειτουργία μιλάμε όταν, για να πάρω την περίπτωση τη δική μου, όχι τη δική μου, των 50 τόσων βουλευτών που διαγράφησαν στις 12 του Φλεβάρι, που δεν κάναν τίποτα άλλο από το να ψηφίσουν κατά συνείδηση σε ένα νομοσχέδιο που δέσμευε τη χώρα για τόσα χρόνια, 20, 30, ίσως και περισσότερα χρόνια. Εκεί λοιπόν το αντίτιμο της ψήφου κατά συνείδηση ήταν η διαγραφή και ο αποκλεισμός. Και αν δεν με διαγράφανε, να το πω και αυτό, θα είχα αποσυρθεί σπίτι μου. Η διαγραφή όμως με ένωσε με τους άλλους συναδέλφους που κάναμε την κοινωνική συμφωνία. Την κοινωνική συμφωνία που δεν είναι τίποτα άλλο από αυτό που έχει ανάγκη ο τόπος σήμερα. Να συμφωνήσουμε με την κοινωνία. Δεν μπορεί να πετύχει κανένα μέτρο αν δεν κουβεντιάσεις με την κοινωνία, αν δεν συμφωνήσει η κοινωνία. Δεν θα υλοποιηθεί τίποτα. Από εκεί και έπειτα όμως, σε λίγο όπως είπαμε και στον πρόλογο της εκπομπής μας, έχουμε και τις εκλογές της 6ης Μαΐου και αρχίζουν δειλά-δειλά, κύριε Κασάρα, να μπαίνουν κάποια διλήμματα. Ακυβερνησία ή χάος, δραχμή ή ευρώ. Τέτοιου είδους διλήμματα. Εσύ μπαίνουν στον κόσμο και φυσικά... Εκφοβισμός του κόσμου, επί της ουσίας. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Αυτά είναι διλήμματα ή εκφοβισμός του κόσμου, τελικά. Αυτό είναι τρομοκράτηση του κόσμου. Για να καταλάβουμε εγώ θέλω να πω μια εμπειρία δική μου. Όταν πλησιάζαμε προς την 12η του Φεβρουαρίου, να ψηφίσουμε δηλαδή το δεύτερο μνημόνιο, ναι, ήταν πολλοί οι συμπατριώτες και Καλύμνη και Δωδεκανήσιοι γενικά, που μου έστελναν μηνύματα, SMS, ή με έπαιρναν τηλέφωνο και μου έλεγαν μην το ψηφίσεις,
Σας λέω αρκετοί από αυτούς την Κυριακή το πρωί, κατατρομαγμένοι από τα μεγάλα μαζικά μέσα ενημέρωσης, που λέγανε ότι δεν θα έχουμε καύσιμα, δεν θα έχουμε φάρμακα. Λέτε και ο Λάτσης και ο Βαρδινογιάννης που αγοράζουν το πετρέλαιο και το διοχετεύουν στην εσωτερική αγορά, θα είχαν πρόβλημα συναλλαγματικό και δεν θα μπορούσαν να αγοράσουν πετρέλαιο να μας διαθέσουν. Παραλαμβάνω λοιπόν ότι πράγματι όσο πλησιάζουμε προς την 6η Μαΐου αναμένουμε να ασκηθεί πάλι αυτή η τρομοκρατία προς τον κόσμο. Το βλέπουμε ήδη από την κυρία Λαγκάρτ, το βλέπουμε ήδη από την Τρόικα και την Ευρωπαϊκή Ένωση που μιλάνε ότι αν ο λαός δεν ψηφίσει Πασόκ και Νέα Δημοκρατία θα έχουμε πρόβλημα. Τότε τι χρειάζεται να κάνουμε εκλογές, να μην κάνουμε εκλογές, αφού αυτή η κυβέρνηση που υπάρχει σήμερα θα πρέπει να υπάρχει και αύριο και το πιστεύουν και στο Πασόκ και στη Νέα Δημοκρατία, το πιστεύουν ότι αυτή έτσι θα είναι. Δεν χρειάζεται να κάνουμε και εκλογές, δεν θα κάνουμε εκλογές δηλαδή. Παρ' όλα αυτά όμως κανείς δεν κάνει λόγο για τα νέα μέτρα που έρχονται τον Ιούνιο. Και είναι ένας λόγος που γίνονται και εκλογές τώρα για να προλάβουν τον Ιούνιο. Και ο κόσμος πρέπει να γνωρίζετε και επιτρέψτε μου εδώ λιγότερο από ένα λεπτό να σας διαβάσω ένα δημοσίευμα που έχω δει στο διαδίκτυο όσον αφορά τα μέτρα που έχουν υπογράψει Πασόκ και Νέα Δημοκρατία και θα εφαρμοστούν ούτως ή άλλως από τον Ιούνιο. Κατάργηση 13ου και 14ου μισθού και στον ιδιωτικό τομέα. Νέα μείωση του βασικού μισθού σε επίπεδο Βουλγαρίας στα 200 ευρώ καθαρά, μαζί με όποιες μειώσεις επιφέρει σε μισθούς, επιδόματα, ανεργίας κτλ. Νέα μείωση βασικών και επικουρικών συντάξεων. Μείωση κατά 10 ημέρες της ετήσιας αδείας. Μείωση των προσαυξήσεων από 75% σε 50% ή σε 25% με τις οποίες αμείβεται η απασχόληση σε κυριακές και αργίες. Πλέον ευέλικτες σχέσεις εργασίας, κατάργηση βάσεων και δικαιωμάτων. Άμεση απόλυση 50.000 δημοσίων υπαλλήλων το 2012, 200.000 απολύσεις σε βάθος τριετίας. Σταδιακή κατάργηση του ΕΦΑΠΑΚ στο δημόσιο τομέα. Άμεση περικοπή 30% αναδρομικά. Επιτρέψτε μου εδώ, γιατί αυτά, κύριε Κασάρα, πρέπει να τα γνωρίζει ο κόσμος. Σταδιακή κατάργηση της αποζημίωσης στον ιδιωτικό τομέα, είτε από απολύση είτε από σύνταξη. Πλήρη κατάργηση των φοροαπαλλαγών και των ειδικών καθεστώτων φορολόγησης. Αύξηση του συντελεστή ΦΠΑ από 6,5% σε 13%. Κατάργηση μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ που ισχύει στα νησιά. Υπαγωγή των εργοτών σε ΦΠΑ. Νέος ειδικός φόρος κατανάλωσης σε ποτά τσιγάρα. Νέα αύξηση τέλους ταξινόμησης σε μεταχειρισμένα αυτοκίνητα. Νέα αύξηση τελών κυκλοφορίας. Επιπλέον μείωση ή κατάργηση του αφορολόγητου ορίου. Αναπροσαρμογή των αντικειμενικών αξιών ακινήτων κάθε χρόνο. Εξίσωση πετρελαίου θέρμανσης με αυτό της κίνησης. Πολύ ωραία. Άρση της απαγόρευσης της κατάσχεσης της πρώτης κατοικίας λόγω χρεών και ποιος δεν χρωστάει. Μονιμοποίηση του έκτακτου φόρου ακινήτου μέσω της ΔΕΗ και ενοποίηση όλων των φόρων επί της ακίνητης περιουσίας σε μόλις 2. Σε ένα φόρο θα επιδοθούν 33 φόροι της τοπικής αυτοδιοίκησης και σε άλλο ένα όλοι οι φόροι του κράτους. Φόρος ιδιοκατοίκησης, κατάργηση της μισθοδοσίας του κλήρου, χαράτσια εφορίας ακριβώς μετά τις εκλογές, ιδιώτες φοροεισπράκτορες, πλήρες ξεπούλημα της εθνικής περιουσίας, ακόμα και στην Τουρκία και μια σειρά άλλων μέτρων. Και τελικά, αυτός ο δύσμηρος Έλληνας, αυτός ο δύσμηρος κάτοικος της Δωδεκανήσου, πότε θα πάρει μια βαθιά ανάσα, κύριε Κασάρα? Ακούμε λιτότητα και μας θυμίζοντάς μας την παροιμία «Ήμουν νιός και γέρασα». Λιτότητα στη λιτότητα, με αποκορύφωμα φυσικά τα τελευταία 2 χρόνια, που το ένα μνημόνιο έφερε το άλλο και δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει μετά την 7η Μαΐου. Αυτό είναι το απλό ερώτημα. Απλό ερώτημα με 30-40 ζητήματα που έβαλε. Δεν πάμε να τα αναλύσουμε, απλά για να ενημερωθεί και ο κόσμος. Πραγματικά σωστά το κάνατε. Τα διάβασα. Σωστά το κάνατε, γι' αυτό... Οφείλουμε να γνωρίζουμε όλοι μας. Να μην έχει κανένας μας άγνοια. Ασφαλώς. Το μνημόνιο είχε και 6 παραρτήματα που το συνοδεύανε και γι' αυτό πραγματικά έφτανε να ξεπερνάει τις 600 σελίδες. Και πράγματι όλα αυτά προβλέπονται. Όλα αυτά, αν τα έχω σωστά συγκρατήσει, έχουν συμφωνηθεί. Έχει η χώρα αναλάβει δεσμεύσεις για αυτά τα πράγματα. Και αυτό πρέπει να το ανατρέψουμε. Εγώ δεν ανήκω και κοινωνική συμφωνία σε αυτούς που λένε εμείς είμαστε μάγκες, δεν πληρώνουμε. Όχι. Εμείς λέμε το χρέος, η χώρα θα το αναγνωρίσει. Το αναγνωρίζει το χρέος. Αλλά δεν θα μας επιβάλλετε εμάς τα μέτρα που θα πάρουμε, τους τρόπους που θα επιλέξουμε για να μπορέσουμε να εξοφλήσουμε το χρέος. Γιατί με τον τρόπο
που ανελήφθηκε η δέσμευση από Νέα Δημοκρατία και Πασόκ, και η Νέα Δημοκρατία έρχεται τώρα ως τιμητής να σώσει τη χώρα. Λέτε και πέρασαν 10-20 χρόνια από τότε που διακυβέρνησε τη χώρα. Λέτε και ο λαός ξέχασε τους κουμπάρους και τα βατοπέδια. Λέτε και ο λαός θυμάται μόνο τα υποβρύχια, ας πούμε. Και έτσι έρχεται η Νέα Δημοκρατία τιμητής και διεκδικεί και αυτοδυναμία. Αλλά εν πάση περιπτώσει, να επανέλθω στο ερώτημα. Ο Ιούνιος θα φέρει όλα αυτά τα δεινά που είπατε. Η Λούκα η Κατσέλη δεν εξεδιώχθη τυχαία από το Υπουργείο Εργασίας. Ήταν η δεύτερη εκδίωξή της από τα Υπουργεία. Έπρεπε να φύγει από υπουργός για να καταργηθούν οι συλλογικές διαπραγματεύσεις, για να καταργηθεί ο κατώτατος μισθός στον ιδιωτικό τομέα. Οι έντρομοι οδηγούν τη χώρα σε εκλογές. Να προλάβουν τον Ιούνιο. Φτάσαν μέχρι τον Μάιο. Ήταν απαγορευτικός ο Ιούνιος για αυτούς. Και πράγματι, επειδή από όλα αυτά που είπατε, η Δωδεκανήσι, το Αιγαίο γενικά, ιδιαίτερα στέκεται στους μειωμένους συντελεστές στο ΦΠΑ, επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά. Ο κίνδυνος είναι ορατός, είναι πρωτομπυλών. Λέει το παράρτημα 5, ότι μέχρι τον Ιούνιο η χώρα υποχρεούται να προβεί σε κατάργηση ορισμένων φοροαπαλλαγών και προνομιακών καθεστώτων φορολογικών. Έτσι. Το κυριότερο για μας είναι οι μειωμένες συντελεστές ΦΠΑ. Είναι βέβαιο ότι τα έσοδα δεν πάνε καλά. Και πώς να πάνε καλά όταν στεγνώνει στην αγορά και από το τελευταίο της, το τελευταίο περιθώριο που είχε, ακόμα με 350 εκατομμύρια που κόπηκαν από τις επικουρικές συντάξεις. 350 εκατομμύρια, αστείο νούμερο για μια χώρα. Διετράνωνε ο κύριος Σαμαράς ότι με αυτόν εγγυητή δεν πρόκειται να μειωθούν οι επικουρικές συντάξεις, και ξαφνικά έκανε τη στροφή και κόπηκαν τα 350 εκατομμύρια από τις συντάξεις, τις επικουρικές. Δηλαδή από τη σύνταξη που όλη πάει στην κατανάλωση, όλη πάει στην αγορά. Δεν είναι καμία τεράστια σύνταξη που αφήνει και το περιθώριο της αποταμίευσης. Στέρισε την αγορά από το χαμηλοσυνταξιούχο των 400 ευρώ, μου έλεγε στη ΣΥΜΗ προχθές ένας σημειακός συμπατριώτης, κύριε Κασάρα, 400 ευρώ είναι η σύνταξή μου και μου κόψαν 54 ευρώ. Δεν είχα ούτε για σοκολάτα στα εγγόνια μου. Την αγορά στερήθηκαν αυτά. Κόψαν 35 εκατομμύρια από τους πολύτεκνους και συνεχίζουν να δίνουν στις μη κυβερνητικές οργανώσεις 110 εκατομμύρια. 60 φανερά και τα υπόλοιπα από το Υπουργείο Εξωτερικών, από τα κονδύλια που δεν εμφανίζονται. 110. Όταν η χώρα είναι στην κατάσταση που βρίσκεται, δεν μπορεί να δίνεις 110 εκατομμύρια σε μη κυβερνητικές οργανώσεις. Άρα λοιπόν, να παραδείγματος χάρη πώς εμείς βλέπουμε τις εναλλακτικές λύσεις, αυτό που λέμε ισοδύναμα, εθνικά ισοδύναμα, εθνική πολιτική. Άρα λοιπόν, για να το κλείσουμε, οι εκλογές και εξ αυτού του λόγου γίνανε νωρίς, γιατί ο Ιούνιος προμηνύεται δύσκολος και ο Σεπτέμβρης προμηνύεται δύσκολος και ο χειμώνας που έρχεται θα είναι πολύ δύσκολος, και να αντιληφθούν οι πάντες ότι λύση δεν μπορεί να δώσει μια κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας Πασόκ, αλλά λύση δεν δίνει και μια Βουλή που θα έχει μέσα επί παραδείγματι τη Χρυσή Αυγή. Δεν είναι αυτές οι δυνάμεις που μπορούν να συνεννοηθούν, να ρίξουν νερό στο κρασί τους, να συνδιαμορφώσουν την εθνική στρατηγική εξόδου από την κρίση. Και ο λαός πρέπει να τυθασέψει λίγο την οργή του και να στηρίξει τις δυνάμεις εκείνες
που μπορούν να δώσουν την προοπτική της προοδευτικότερης διακυβέρνησης της χώρας. Ναι, σε αυτό το σημείο, κύριε Κασάρα, επειδή είπατε και για τη Χρυσή Αυγή, για την άνοδο τουλάχιστον που παρουσιάζεται δημοσκοπικά της Χρυσής Αυγής, δεν θα πρέπει να προβληματίζει όμως και το μέρος, το πολιτικό σύστημα, το εφιστάμενο πολιτικό σύστημα. Όταν, παραδείγματος χάρη, είπατε μια σειρά πραγμάτων εσείς και σε συνέχεια αυτών των μέτρων που είπα εγώ τον Ιούνιο, προσθέτοντας πάνω σε αυτά που είπατε κι εσείς, μας το είχατε πει και στην τελευταία συνέντευξη που είχαμε, δώστε μια απάντηση για την πρόσφατη εκταμείευση των κομμάτων για την χρηματοδότηση. Όταν λοιπόν ο κόμπος φτάνει στο χτένι, εντάξει, όταν ο κόμπος φτάνει στο χτένι, τότε αναδεικνύονται τέτοια φίδια κολοβά, όπως λένε πολλοί. Φταίει και το πολιτικό σύστημα όμως, το υφιστάμενο πολιτικό σύστημα, με την αδράνειά του στην δημιουργία τέτοιων ειδών νοοτροπιών. Δεν φταίει και το Θα πολιτικό πω σύστημα. μεγάλη κουβέντα που δεν τη συνηθίζω. Οι επαγγελματίες της πολιτικής δημιουργούν πρόβλημα. Αλλά δεν θα έρθει από το άλλο άκρο η λύση. Είναι δυστύχημα για τη χώρα μας που κινούμαστε σαν εκρεμές ανάμεσα στα άκρα πάντα. Δικτατορία, δημοκρατία που οδηγεί σε κατάλυση της δημοκρατίας. Είναι ένα από τα προβλήματά μας. Εγώ χαίρομαι που σε αυτά που καταψήφισα ήταν και αυτό που ήρθε την τελευταία στιγμή για τη χρηματοδότηση των κομμάτων. Και πρέπει να ξέρει ο ελληνικός λαός ότι αυτά τα λεφτά τα έχουν εισπράξει τα κόμματα. Απλά, επειδή έχουν προεισπράξει τις επιχορηγήσεις και για τα επόμενα χρόνια με δάνεια τραπεζών και αυτά τα λεφτά ήταν χωρημένα στις τράπεζες, αυτό που ψηφίζανε ήταν η τράπεζα να μην μπορεί να τα κατασχέσει. Και είπαμε το εξής απλό. Εάν αυτό γίνει και για τον Έλληνα επιχειρηματία, εάν αυτό γίνει και για το καταχρεωμένο νοικοκυριό, εάν αυτό δηλαδή γίνει με όλους που χρωστάνε, γιατί δεν χρωστάνε μόνο τα κόμματα, χρωστάει ο ελληνικός λαός, χρωστάνε οι επαγγελματίες, χρωστάνε τα νοικοκυριά. Φέρτε έναν νόμο που να αγκαλιάζει όλα αυτά και μέσα εκεί να δούμε επί ίσης ώρες και τα χρέη των κομμάτων. Αυτό δεν έγινε να το δεχτώ. Δεν θα περνούσε από τη Βουλή, σκόπιμα καθυστέρησε η ψηφοφορία, φέραν πίσω ανθρώπους από τα αεροδρόμια, φέραν αρρώστους πίσω για να μπορέσει να περάσει και το χάρηκα μόνο με 155. Όταν έχουν μια πλειοψηφία των 250, 220, 205, όσο θέλετε, λέω το ψήφος εμπιστοσύνη στον Παπαδήμο και μετά, φύγαμε εμείς 205 περίπου και περνάει με 155. Άρα υπάρχει ελπίδα ακόμα. Υπάρχει ελπίδα, υπάρχει μεγάλη ελπίδα και μην την κάψουμε. Μην την κάψουμε, συμπατριώτες, ειλικρινά. Υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν βουλευτές στα κόμματα μέσα, τα δύο, τα θεωρητικά μεγάλα, τα τέως μεγάλα κόμματα, που απλά δεν τόλμησαν να κάνουν την υπέρβαση. Και θα έχει ενδιαφέρον και μετά τις εκλογές. Αλλά αυτό μέλει να το δούμε. Μην την κάψουμε την ελπίδα. Μπορούμε να γυρίσουμε σελίδα. Μπορούμε με νέο αίμα μέσα στα ψηφοδέλτια μας. Διαλέξτε πράγματι αυτούς που θέλετε να σε εκπροσωπήσουν. Μπορεί το πολιτικό σύστημα να αναγεννηθεί και ξέρετε κάτι. Σέβομαι απόλυτα την Εκκλησία. Σέβομαι απόλυτα το στρατό. Υπάρχουν πατριώτες. Η λύση όμως δεν μπορεί να δοθεί ούτε από την Εκκλησία ούτε από το στρατό. Θα δοθεί από την πολιτική. Με συμπαραστάτες στο στρατό και την Εκκλησία. Αλλά θα δοθεί από πολιτικούς. Άρα το θέμα είναι πράγματι ποιες πολιτικές δυνάμεις, ποια πολιτικά πρόσωπα θα είναι αυτά που θα στελεχώσουν την αυριανή Βουλή. Τη Βουλή μετά τις 6 του Μάη. Να τολμήσω να συμπληρώσω ότι θα είναι η πολιτική που θα επιλέξουν οι πολίτες. Οι πολίτες θα επιλέξουν. Οι πολίτες, ναι, δεν το βλέπουμε με την απόλυτα. Αν κατάλαβα καλά, λέτε ότι οι πολίτες έχουν το βάρος. Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Προς τους πολίτες απευθύνουμε. Προς τους συμπατριώτες απευθύνουμε. Δηλαδή, ευθύνεται το πολιτικό σύστημα. Ευθύνονται οι πολιτικοί. Ναι.
Αλλά ευθύνονται οι πολιτικοί που έχουν την οικονομική δύναμη και επηρεάζουν τη συνείδηση του εκλογικού σώματος. Για αυτούς μίλησε ο Γιώργος. Βεβαίως, αλλά αντισταθείτε και σε αυτό. Και επαναλαμβάνω, Ναι. όχι η Ελλάδα από το ένα άκρο στο άλλο άκρο δεν θα οδηγήσει σε έξοδο από την κρίση. Και έχω πει πάρα πολλές φορές, κύριε Κασάρα, έτσι για να ρίξουμε λίγο και τους τόνους του Γιώργου, να μην κάνετε τέτοιου είδους ερωτήσεις. Είναι όχι προς εσάς. Τέτοιου είδους προβληματισμούς μην τους κάνει. Είναι απαγορευτικοί. Όχι, χαριτολογώντας το είπα. Όχι, μιλάμε για εσάς. Δεν το είπα για εσάς. Χαριτολογώντας. Δεν θέλω να κλείσουμε και το θέμα που συζητούσαμε πριν για το ΦΠΑ. Γιατί ναι, να πάμε στα τοπικά μας. Ναι, έτσι, θεωρώ ότι πρέπει να το κάνουμε πολύ ξεκάθαρο στον κόσμο. Τι σημαίνει για εμάς, για τους Δωδεκανήσιους, η άρση του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ. Αυτό το τουριστικό προϊόν θα θέλει. Και όχι μόνο. Γενικά. Τι σημαίνει για τον Δωδεκανήσιο. Συμφωνώ ότι δεν είναι μόνο το τουριστικό προϊόν, είναι και οι διαβιούντες στα νησιά, είναι και οι νησιώτες μας, που με δεδομένο το μεταφορικό κόστος και μία κατάρριση των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ θα κάνει το κόστος διαβίωσης στα νησιά απαγορευτικό. Πολλές φορές προσπαθούμε να εξηγήσουμε στη Βουλή και στις Επιτροπές στους άλλους συναδέλφους, γιατί κάθε φορά που έβαζα εγώ ένα θέμα για τα νησιά, στον τομέα της υγείας ας πούμε, είχα τον συνάδελφό μου, τον Καρανίκα, επί παραδείγματι, από το Καρπενήσι, να μου μιλάει για τα ορεινά χωριά της Βρετανίας. Και προσπαθούσα να τον πείσω ότι από τα ορεινά χωριά της Βρετανίας παίρνει το αυτοκίνητό του εκεί ο κάτοικος του όποιου χωριού και έρχεται στο νοσοκομείο στο Καρπενήσι, μπορεί να πάει και στο νοσοκομείο πιο δίπλα στη Λαμία, έχει επιλογές να κάνει εύκολες, ενώ ο νησιώτης και φθηνές, και εύκολες και φθηνές. Ο νησιώτης πολλές φορές έχει δύσκολες επιλογές, πανάκριβες επιλογές ή και πολλές φορές δεν έχει καμία επιλογή. Τα μποφόρ και οι κακοκαιρίες τον αποκλείουν και από αέρος και θαλάσσης. Άρα λοιπόν, κατάρριση των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ είναι καταστροφικό για τα νησιά μας. Και για αυτούς που κατοικούν μόνιμα στα νησιά, αλλά και για το τουριστικό προϊόν. Και όταν λέμε τουριστικό προϊόν, θα πρέπει να το δούνε και σαν εθνική οικονομία γενικά. Εμείς θα καταποντιστούμε, οι απέναντι ακτές αναμένουν με ανοιχτά σαγκάλας, Μεσόγειος είναι και εκεί, Αιγαίο είναι και εκεί, δεν είναι μόνο εδώ το Αιγαίο και κάπου σταματάει, Αιγαίο είναι και εκεί. Ήδη έχουν οργανωθεί, ήδη έχουν υποδομές, με μια πολιτική που ακολουθήθηκε πολύ πιο ελεύθερη από την στενά προσεγγιζόμενη δική μας πολιτική, για εθνικούς λόγους. Αλλού πρέπει να δείχνουμε το στένος μας όταν μιλάμε για εθνικά ζητήματα και όχι στην αξιοποίηση την τουριστική. Έχουν λοιπόν τις υποδομές. Έχουν φθηνότερο βιωτικό επίπεδο που τους επιτρέπει να έχουν και φθηνότερα μεροκάματα. Γιατί εδώ στην Ελλάδα θέλουμε φθηνά μεροκάματα, αλλά με ακριβό το κόστος διαβίωσης. Δεν γίνεται. Άρα λοιπόν, εάν γίνουμε ακριβότεροι και για τους ξένους, έχουμε τελειώσει και σαν Δωδεκάνησος, αλλά και σαν Ελλάδα και εθνική οικονομία, διότι αυτό που δεν ξέρω πόσο πετυχημένο είναι, αλλά έτσι το λέμε, ότι η βαριά βιομηχανία είναι ο τουρισμός, θα δεχθεί κέριο πλήγμα. Και έχω πει πριν ακόμα αρχιστώ βουλευτής για το ποια θα είναι η στάση μου εάν επιχειρηθεί κάτι τέτοιο. Και πιστεύω ότι όλοι όσοι υπογράψαμε, οι βουλευτές του Αιγαίου, όλοι που υπογράψαμε ένα κείμενο που λέμε τι θα κάνουμε αν καταργηθεί ο μειωμένος συντελεστής, να το τηρήσουμε. Και πιστεύω ότι αν είμαι κι εγώ στη Βουλή την επόμενη, θα τιμήσω την υπογραφή που έβαλα προκαιρού. Ναι. Είναι κόκκινη γραμμή, το έχω τονίσει κατ' επανάληψη και μέσα στη Βουλή, αλλά και με διάφορα δημοσιεύματά μου, για να δεσμεύουμε απέναντι στον κόσμο. Πολύ όμως και εδώ τοπικά, γιατί πάντα για τα τοπικά, και θεωρώ επιβεβλημένο σε κάθε παρουσία βουλευτή, τουλάχιστον στο νησί της Καλύμνου, με αποδέκτες φυσικά τα όποια ακούσματα και άλλων κατοίκων των νησιών μας, το νησιό της Δωδεκανήσου. Πολλοί όμως θεώρησαν αυτή την οφείλει να κάνει ένα απολογισμό και θα έρθουμε και σε αυτό να μας πείτε κι εσείς ως βουλευτής, κύριε Κασάρα, τι κάνατε παραδείγματος χάρη ενδεικτικά για την Κάλυμνο. Πριν όμως από αυτό θέλω να μου δώσετε μία απάντηση. Πρώτο, ένα σχολιασμό αν θέλετε,
σε χαρακτηρισμούς ως προς την καταψήφιση του δεύτερου μνημονίου εκ μέρους σας, ότι ήταν μια απολυτική στάση. Η καταψήφιση απολυτική. Εγώ δεν το είπα εγώ. Μάλλον θα του ξέφυγε. Θα του ξέφυγε η κουβέντα, μάλλον. Έτσι. Βαθύτατα πολιτική στάση. Όταν λες όχι σε ένα μνημόνιο της υποτέλειας. Βαθύτατα πολιτική στάση. Και επιτρέψτε να πω ότι αν όντως ελέγχθη και αν όντως αυτός που το είπε το πιστεύει, μάλλον δεν έχει πει ποτέ όχι στη ζωή του. Μάλλον έχει συμβιβαστεί με όλα. Όποιος το είπε αυτό. Έτσι. Ο Γιώργος ο Κασάρας έχει μάθει να λέει όχι. Και επειδή οι καλύμνοι δεν το ξέρανε, επειδή οι Δωδεκανήσοι δεν το ξέρανε ή μπορούσαν να ισχυριστούν ότι δεν το ξέρουν, τους έδωσα την ευκαιρία με την μη ψήφιση αυτού του μνημονίου, αν θέλετε και με τον τρόπο που ψήφισα, τον μοναδικό, δεν ψήφισε άλλος όπως ψήφισα εγώ, απέδειξα σε όλους ότι μπορώ να ψηφίζω κατά συνείδηση. Και η συνείδησή μου, είπα στην αρχή της κουβεντούλας μας εδώ, ότι διαμορφώνεται από τα συνεχή ταξίδια μου στα νησιά. Διαμορφώνεται από την κουβέντα με τον κάθε Δωδεκανήσιο. Είτε είναι Καλύμνιος, είτε είναι Λεριός, είτε είναι Καρπάθιος, είτε είναι Ροδίτης. Του κέντρου της Ρόδου ή της νότιας Ρόδου. Του Έμπονα ή της Λίνδου. Υπήρχε και εκείνοι που σας είπαν ότι ο Κασάρας ήταν ένα τζάπα μάγκας. Να σου το πω έτσι απλά. Πώς επιχειρηματολόγησαν για να απαντήσω, γιατί μου φαίνεται αστείο. Μου φαίνεται αστείο. Να είσαι τζάμπα μάγκας όταν διαγράφεσαι από το κόμμα σου. Δεν ξέρω δηλαδή εάν αυτό είναι τζάμπα μάγκας. Από ένα κόμμα που ήσουν 30 χρόνια. Και από ένα κόμμα που πάλευες μέσα να το αλλάξεις. Που πάλευες μέσα να το φέρεις στις αξίες που εκπροσωπούσε. Γιατί εγώ είμαι περήφανος για τα 30 χρόνια που ήμουν στο Πασόκ. Με τα λάθη του Πασόκ. Αλλά και με τα σωστά του Πασόκ. Γιατί να μην ξεχνάμε ότι με όποια λάθη το Πασόκ άλλαξε την πορεία του Έλληνα. Και αυτά που χάνουμε τώρα, τι είναι, είναι αυτά που κερδίσαμε με το Πασόκ. Αυτά χάνουμε τώρα. Και κακώς τα χάνουμε. Γιατί κάναμε και λάθη. Αλλά θεωρώ ότι δεν μπορεί κανείς να ισχυριστεί ότι ο Κασάρας ήταν τζάπα μάγκας. 50 τζάπα μάγκες. Άντε να το έκανα μόνο εγώ, να ήμουν ένα τζάπα μάγκας. Μου στρίψε εκείνη την ώρα, δεν τα υπολόγισα σωστά, έλεγα δεν βαριέσαι, τι να κάνουμε, έτσι κι αλλιώς το μνημόνιο θα περάσει, να το 50 τόσοι άνθρωποι, όλοι τζάπα μάγκες. Και ο κοστολογημένος μάγκας, ο σωστός μάγκας είναι αυτός που το είπε, δεν ξέρω ποιος το είπε, αλλά νομίζω ότι όποιος ή όποιοι το είπανε, μάλλον δεν έχουν την ικανότητα να ζυγίζουν σωστά τα πράγματα. Πριν περάσετε σε ένα μικρό απολογισμό, όπως σας είπα πριν εγώ, και πάλι θέλω να μου σχολιάσετε κάτι, αυτή τη φορά πολύ πρόσφατο, αρκετά πολύ πρόσφατο, και μάλιστα έχουμε δημοσίευμα εδώ της Δημοκρατικής, θα σας διαβάσω στη συνέχεια. Σημερινό δημοσίευμα. Ναι, σημερινό. Στην προηγούμενη σας συνέντευξη, μας είπατε ότι κάνετε μια έτσι έκκληση προς τους τοπικούς παραταξιακούς παράγοντες να μην εμπλακούν στις βουλευτικές εκλογές με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Πριν από λίγες ημέρες όμως, ο τέος δήμαρχος Καλυμνίων, ο κύριος Δρούσος, στον άλλο σταθμό του νησιού μας, σχολίασε μια δημοσκόπηση του συγκεκριμένου τηλεοπτικού σταθμού, λέγοντας κάποια πράγματα, δεν ξέρω αν είστε γνώστης. Το δημοσίευμα που έχουμε εδώ μπροστά μας είναι από μια διαδικτυακή εφημερίδα στην Ρόδο, το οποίο σχολιάζει ο κύριος Κρεμαστινός πέραν των άλλων. Στη συνέντευξή του ο κύριος Κρεμαστινός λέει το δημοσίευμα. Μιλά ξεκάθαρα για την δημοσκόπηση εντός εισαγωγικών που κυκλοφόρησε όταν έκανε την περιοδεία του στο νησί της Καλύμνου. Δεν με ενδιαφέρει η πλαστή, εντός παρενθέσεως κατευθυνόμενη δημοσκόπηση, που παρουσιάστηκε από ένα τηλεοπτικό σταθμό της Καλύμνου. Με ενδιαφέρει το γεγονός ότι εμφανίστηκε στον ίδιο σταθμό να ερμηνεύει τα αποτελέσματά της, πάλι εντός εισαγωγικών, ένας επίσημος συνεργάτης βουλευτή του Πασόκ. Αυτά είναι φαινόμενα που βλάπτουν σοβαρά το Πασόκ και προκαλούν και την αποστροφή των πολιτών, τονίζει ο κ. Κρεμαστινός, προσθέτοντας πως οι πολίτες θέλουν να βλέπουν ενωμένους σαν μια γροθιά από τους υποψηφίους του κόμματος που εδώ και δεκαετίες στηρίζουν, σε συνδυασμό με αυτή την παράξενη των εισαγωγικών ερώτηση που είχε κάνει και ο Γιώργος πριν. Εγώ θα ήθελα ένα σχόλιο. Δηλαδή ο κύριος Δρούσος μας είπε ορθά κοφτά ότι προηγείται ο πολιτικός του προϊστάμενος.
Εκτός των όσων δήλωσε, βάσει των στοιχείων της δημοσκόπησης. Και θα ήθελα ένα σχολιασμό πάνω σε αυτά τα θέματα. Λοιπόν, εγώ να πω καταρχήν ότι πράγματι σε προηγούμενη συνέντευξή μας είπα ότι καλό και θεωρώ σωστό οι δημοτικές ομάδες να μην τοποθετηθούν και βεβαιότατα ο καθένας σαν άτομο σίγουρα έχει την προτίμησή του. Αλλά όπως εγώ σεβάστηκα στις δημοτικές εκλογές, τις δημοτικές παρατάξεις και δεν πήρα ανοιχτά θέση υπέρ της μίας ή της άλλης, ασφαλώς κάποια ψήφισα, διότι ήρθα και ψήφισα, έτσι θα ήθελα να συμπεριφερθούν τώρα. Και αυτό πραγματικά το πιστεύω. Και θέλω να πιστεύω ότι αυτό θα το τηρήσουν. Και αν θέλετε, με ενδιαφέρει να δω να επιβεβαιώνεται αυτό. Και δεν είναι μόνο καλό και σωστό. Εγώ θα προσέθετα, κύριε Κασάρα, και ηθικό. Διότι η πολιτική χωρίς ηθική δεν είναι πολιτική. Ασφαλώς. Είναι κάτι άλλο. Ασφαλώς. Από εκεί και πέρα τώρα τι σχολίασε ο Γιώργος Ρούσος, ο πρώην δήμαρχος, ο συνεργάτης του κυρίου Νικητιάδη, δεν με αφορά. Να θυμίσω ότι είμαι στην Κοινωνική Συμφωνία, δεν είμαι στο ΠΑΣΟΚ, δεν θέλω να επισέλθω στα εσωτερικά του ΠΑΣΟΚ, δεν παρακολούθησα τι είπε, είχα μεγάλη φουρτούνα για να καταρτιστούν τα ψηφοδέλτια της Κοινωνικής Συμφωνίας και όχι μόνο στα Δωδεκάνησα, που ρωτήστε με κάτι μετά να πω γι' αυτό, αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί όπως είπαμε και στην αρχή, μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έπρεπε να στήσουμε ένα πολιτικό φορέα σε όλη την Ελλάδα, να βρούμε νομαρχιακές επιτροπές, να βρούμε υποψηφίους και πραγματικά ήθελε πολλή δουλειά για να έχουμε υποψηφίους σε όλες τις περιφέρειες της Ελλάδος. Ένα καινούριο κόμμα λοιπόν κατάφερε τόσο διάστημα με πολλή δουλειά. Έχουμε αναφέρει τους υποψηφίους της Κοινωνικής Συμφωνίας. Απλά επειδή τώρα έχουμε την χαρά να είναι κοντά μας ένας Καλύμνιος, γι' αυτό μιλάμε με τον Καλύμνιο. Στην εκπομπή μας έχουμε κατά καιρούς καθημερινά φυσικά θα υπενθυμίζουμε στον Καλύμνιο και την Καλυμνιά τους υποψηφίους των πολιτικών κομμάτων. Έτσι, απλά για να το διευκρινίσουμε. Ωραία. Για να το διευκρινίσουμε αυτό. Εγώ θέλω όμως να μου κάνετε και ένα απολογισμό, διότι μπορεί τώρα κάποιος, βάζει τον εαυτό μου για παράδειγμα τώρα, στη θέση ενός τηλεθεατή και λέει: καλά μας τα λες Κασάρα, καλά μας λες σε κεντρικό επίπεδο, καλά μας τα λες, κανείς δεν διαφωνεί. Εσύ όμως ως βουλευτής Καλύμνου, έστω και ένα χρόνο, τι έκανες για την Κάλυμνο ενδεικτικά? Και αν μου επιτρέψετε να συμπληρώσω, ήταν και σχολιασμό που μου έκανε μέσω του διαδικτύου κάποιος αναγνώστης, όπου μου είπε το εξής, ότι βρισκόμαστε μετά από 2 χρόνια πάλι να ξανασυζητάμε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Να ακούμε τους υποψήφιους βουλευτές, να συζητάμε πάλι εδώ σε επίπεδο δωδεκάνης, να συζητάμε για το ακτοπλοϊκό και για τα ίδια κέρια ζητήματα. Και να μην έχει επιληθεί στην ουσία τίποτα. Ηχθειοκαλλιέργειες. Λέμε λοιπόν πράγματι, να το επαναλάβουμε, ότι χωρίς να μηδενίζουμε, γιατί γίνανε και πράγματα, δηλαδή τώρα δεν συζητάμε ας πούμε για την αεροπορική ενδοδεκανησιακή σύνδεση της Καλύμνου. Εντάξει, αυτό είναι πραγματικότητα. Το έχουμε πει. Άρα κάτι έγινε. Δεν συζητάμε για την προβλήτα, για το λιμάνι. Αυτό έγινε. Έτσι, κάποια πράγματα γίνανε. Όμως, τη συμμετοχή σας θέλουμε όμως. Να μας πείτε, δεν νομίζω ότι αμφιβάλλει κανείς. Δεν αμφιβάλλει κανείς. Να μην γνωρίζει όμως κανείς. Ότι είχα συμμετοχή. Και εν πάση περιπτώσει, για να μην μιλάω εγώ για τον εαυτό μου και μιλάω σοβαρά τώρα, εγώ και πιστεύω θα το κάνει, θα ήθελα ο Δήμαρχος Καλυμνίων, όπως και ο κάθε Δήμαρχος των άλλων νησιών, αλλά μιλάμε τώρα για τον Δήμαρχο Καλυμνίων, σε μια επόμενη εμφάνισή του, και πριν τις εκλογές βέβαια, να τοποθετηθεί στο εάν είχε ή όχι συμπαραστάτη. Αυτό μας το έχει πει ο Δήμαρχος. Το έχει πει. Ναι. Τον ευχαριστώ πολύ. Σας διαβεβαιώνω ότι μας το έχει πει. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Στη θέση που κάθεστε τώρα εσείς, το έχει πει ο κ. Νικολάκη. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Διότι έτσι θα κριθεί ο βουλευτής. Ο βουλευτής θα κριθεί για το εάν ήταν δίπλα στις προσπάθειες που έκανε η Δημοτική Αρχή του κάθε νησιού μας για την επίλυση κάποιου ζητήματος. Εγώ δεν ήταν δυνατόν να κάνω κάτι μόνος μου ή αντίθετα από αυτά που έλεγε η Δημοτική Αρχή. Μα τότε δεν κάναμε τίποτα. Τότε ποιος ο λόγος. Και εγώ αν επιμένω ότι
είμαι χρήσιμος για βουλευτής, καλήμνιος βουλευτής, είμαι χρήσιμος και για την Κάλυμνο, διότι μπορεί να έχει δήμαρχο. Σήμερα βουλευτή άλλων δεν νομίζω, επιτρέψτε μου, πολύ ταπεινά το λέω, και δεν το βάζω σε επίπεδο προσωπικό, αλλά λέω ας πούμε ότι οι πιθανότητες να είμαι εγώ πρώτος στο κόμμα μου είναι πάρα πολλές. Θεωρώ. Αξιόλογοι οι άλλοι συνυποψήφοι μου, τους ευχαριστώ πάρα πολύ που συμπορεύονται μαζί μου, αλλά εν πάση περιπτώσει είμαι πιο γνωστός εγώ σε όλα τα άλλα νησιά. Ο καθένας είναι στο νησί του περισσότερο από μένα, αλλά σε όλα τα νησιά ας πούμε εγώ. Εγώ, αν με στηρίξει η Κάλυμνος, θα είμαι πρώτος στα οδεκάνησα με την κοινωνική συμφωνία. Και αν, όπως εγώ πιστεύω απόλυτα, ότι η κοινωνική συμφωνία μπει στη Βουλή, η Κάλυμνος θα έχει την ευκαιρία να έχει πάλι βουλευτή. Εγώ λοιπόν επαναλαμβάνω και λέω, μία απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που δεν τη στήριξα. Ό,τι πέτυχε. Ιχθυοκαλλιέργειες για παράδειγμα. Ιχθυοκαλλιέργειες. Το χαρακτηριστικό των ιχθυοκαλλιέργειων. Στα γρήγορα που μου Ιχθυοκαλλιέργειες, ας πούμε, παρευρέθηκα στην εκδήλωση που έγινε σε ξενοδοχείο των Αθηνών, που παρευρίσκεται και ο Δήμαρχος και ο κύριος Δρούσος ήταν εκεί. Και είπα ότι διαφωνώ με αυτή την κοινή υπουργική απόφαση και η ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου των Καλυμνίων με δεσμεύει. Και ταυτίζομαι με αυτή και συστρατεύομαι στην κοινή σας προσπάθεια. Αυτή είναι η τοποθέτησή μου και έτσι έπρεπε να κάνω. Ο Γιώργος είπε πριν ότι βρισκόμαστε μετά από αρκετό χρονικό διάστημα σε πάρα πολλές. Βεβαίως όμως δεν λύσαμε το θέμα ο Κανά. Μου τρώτε τα θέματα, κύριε Κασάρα. Γιατί ο Καλύμνιος που μας ακούει αυτή τη στιγμή ήταν να ρωτηθεί. Ο Κανά. Γιατί. Θυμόμασταν πραγματικά. Γι' αυτό μιλάω ότι οργίζουμε με την ανικανότητα που είπα προηγουμένως υπουργών. Και δεν δηλιάζω να το πω. Διότι δεν μπορεί ένα χρόνο και να μην μπορούμε να φέρουμε έστω έναν παθολόγο, αν όχι ψυχίατρο, για να λειτουργήσει ο Κανά. Και κάθε φορά που έβαζα το θέμα, και δεν το έβαζα μόνο εγώ, και να ευχαριστήσω την κυρία Μαλιώρη για τις προσπάθειες που κατέβαλε και ακόμα εκείνη. στο κτίριο βρισκόμαστε όμως, κύριε Κασάρα. Στο κτίριο βρισκόμαστε γιατί λέει η κυρία Μαλιώρη και έχει δίκιο. Να τα διαθέσω τα λεφτά, κύριε Κασάρα. Θα διαθέσω τα λεφτά. Δεν μου λέτε, εάν δεν βρεθεί γιατρός και δεν διορίζω εγώ γιατρό, δεν θα μου πούνε ότι πέταξε τα λεφτά. Ναι. Σε ένα κτίριο, χωρίς γιατρό. Και ρωτάω λοιπόν εγώ και πάλι τώρα, όλη την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, είναι τόσο δύσκολο να βρεθεί ένας γιατρός? Επειδή μας έλεγε κάθε φορά ο κύριος Λοβέρδος ότι έχουμε πολλούς γιατρούς. Μα αν έχουμε πολλούς γιατρούς, στείλε και ένα εκεί που δεν υπάρχει. Πούντι. Και εκεί αντέτεινε ότι αν μετακινήσει γιατρούς δεν είναι εύκολο γιατί του κλείσει το νοσοκομείο των Αθηνών. Μπα. Αυτή είναι η ανάληψη πολιτικής ευθύνης. Εγώ ντρέπομαι να κυκλοφορώ στους δρόμους και να βλέπω τα παιδιά. Αλλά δεν μπορώ και να διορίσω γιατρό. Γι' αυτό είμαι οργισμένος. Και στην τελευταία μου ομιλία στην κοινοβουλευτική ομάδα του Πασόκ, αυτό έβαλα το θέμα. Ότι θα είχα ίσως το ηθικό έρισμα να βγω στους νησιώτες και να τους πω κάντε υπομονή, αν είχαμε λύσει βασικά ζητήματα. Απλά ζητήματα. Νοσοκομείο, κύριε Κασάρα, νοσοκομείο. Εκεί τι είναι? Επιτρέπεται να περνάνε οι μήνες για να ψάχνουμε τον δεύτερο γιατρό ενώ είχαμε 3 καρδιολόγους. Να ψάχνουμε τον δεύτερο καρδιολόγο. Και να πανηγυρίζουμε όταν βρήκαμε μετά από μήνες δεύτερο καρδιολόγο. Όταν επαναλαμβάνω είχαμε 3. Και επαναλαμβάνω. Εάν υπάρχουν πολλοί γιατροί, να μετακινηθούν γιατροί. Εάν δεν υπάρχουν πολλοί, να διοριστούν γιατροί. Το κόστος είναι λιγότερο από την έλλειψη των γιατρών. Η έλλειψη των γιατρών δημιουργεί μεγαλύτερο κόστος. Αεροδιακομιδές, ζωές που είναι ανεκτήμητες, που δεν κοστολογούνται, έξοδα των οικογενειών σε αυτή την κατάσταση. Άρα, πολιτικές δεν υλοποιήθηκαν, ενώ κόστος δεν είχαν. Αν θέλετε, θα είχαν και εξοικονόμηση. Εδώ, σε προηγούμενη μας εκπομπή, κύριε Κασάρα, επειδή και ο χρόνος μας αρχίζει πλέον, μπαίνουμε στα τελευταία λεπτά της τηλεοπτικής παρουσίας και της εκπομπής που έχουμε σήμερα για αυτό το θέμα. Πριν από την τελευταία εκπομπή που είχαμε και το Θανάση, τον Αθανασίου μαζί μας.
Μιλήσαμε λίγο, ακούσαμε το ευχάριστο για την Κάλυμνο ότι μπήκαν τελικά οι υπογραφές για το κλιμάκιο της πυροσβεστικής. Εδώ μας είπε ο κύριος Αθανασίου ότι πραγματικά είχατε ενεργή συμμετοχή, η οποία οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι εγώ προσωπικά και εσύ που θεωρώ, Γιώργο, δεν γνωρίζετε με τίποτα για την εμπλοκή του θέματος από εσάς, ή τουλάχιστον το είχαμε ξεχάσει, να πούμε έτσι, εντός εισαγωγικών. Χωρίς σκοπιμότητα φυσικά. Την εμπλοκή. Χωρίς σκοπιμότητα. Κλιμάκιο πυροσβεστικής. Ναι, επιτέλους και στην Κάλυμνο. Εγώ θέλω να πω ότι όχι μόνο ο νυν δήμαρχος, ο Διακομιχάλης, αλλά και ο πρώην δήμαρχος, ο Γιώργος Ρούσος, μπορούν να βεβαιώσουν για το ενδιαφέρον μου και για τη συμμετοχή μου και για τις πιέσεις μου για να έρθει το κλιμάκιο της πυροσβεστικής στη Κάλυμνο. Μετρήστε πότε ήταν δήμαρχος ο Γιώργος Ρούσος, από τότε πόσα είναι τώρα, 3 χρόνια, πόσα είναι τώρα. Από τότε, και δεν ενδιαφέρθηκα μόνο εγώ, ενδιαφέρθηκαν κι άλλοι. Αλλά μπορεί να πει ο Διακομιχάλης πόσες φορές κινηθήκαμε μαζί, και όχι μόνο εγώ, και άλλοι βουλευτές. Έτσι. Και επαναλαμβάνω, τόσο ο Γιώργος Ρούσος όσο ο Δημήτρης ο Διακομιχάλης, πρώην και νυν δήμαρχοι, μπορούν να βεβαιώσουν αν είχα συμμετοχή ή όχι. Και εδώ θέλω να πω πράγματι ότι στο τελευταίο στάδιο, μετά τη διαγραφή μου από το ΠΑΣΟΚ, σωστά και εγώ έκανα ένα βήμα πίσω και σωστά και ο Δήμαρχος έκανε ένα βήμα μπροστά, διότι δεν το καλοδέχτηκε και το ΠΑΣΟΚ ότι εγώ κατεψήφισα το μνημόνιο. Είναι σαφές. Εγώ λοιπόν δεν θα πήγαινα κάπου να κλέψω δόξα και να βλάψω την Κάλυμνο σε καμία των περιπτώσεων. Λοιπόν, και ένα τελευταίο, εγώ τουλάχιστον όσον αφορά εμένα, Γιώργο, ότι ερώτημα που έχω να κάνω τοπικού περιεχομένου είναι ότι τώρα τελευταία ακούγεται ότι δεν ξέρω, καλοπροαίρετα, κακοπροαίρετα, καθένας μπορεί να το κρίνει όπως θέλει, ότι εντάξει, ο κύριος Κασάρας δεν ενδιαφέρεται και πολύ για τις βουλευτικές εκλογές όσο για τις δημοτικές εκλογές. Ένα τέτοιο σενάριο ακούω, κύριε Κασάρα, οφείλω να σας το πω δηλαδή και να μου πείτε να μου το σχολιάσετε. Λοιπόν, εάν δεν ενδιαφερόμουν τόσο πολύ για τις δημοτικές εκλογές, δεν θα γυρνούσα στα υπόλοιπα νησιά. Νομίζω είναι αυτό. Αλλά για να σοβαρευτώ εγώ τουλάχιστον. Έτσι. Θερμή παράκληση προς κάθε καλόπιστο. Πιστεύω ότι η συντριπτική πλειοψηφία που το λέει καλόπιστα. Κάποιοι το λένε ενδεχόμενα και από ιδιοτέλεια. Λοιπόν, έχουμε εθνικές εκλογές, ο Κασάρας είναι υποψήφιος με την Κοινωνική Συμφωνία, οι δημοτικές εκλογές αργούν, όταν θα έρθει ο καιρός εκείνος, δόξα τω Θεώ, θα έχουμε χρόνο να κουβεντιάσουμε για τις δημοτικές εκλογές. Έτσι, επαναλαμβάνω λοιπόν, θερμή παράκληση, εφόσον μπροστά μας έχουμε εθνικές εκλογές, να μιλάμε για αυτές και να αφήσουμε τις δημοτικές εκλογές στην άκρη. Ο Γιώργος δεν ξέρω αν έχει ερώτηση, εντάχει όμως, διότι κλείνει η εκπομπή. Ένα κεφάλαιο δύσκολο, ακτοπλοϊκό. Τελικά ποια είναι η πραγματικότητα? Εμείς θα συνεχίσουμε να επιμένουμε και το είπανε και το λέω στη διακήρυξη της Κοινωνικής Συμφωνίας, παρόλο που η διακήρυξη είναι ένα κείμενο που δεν περιλαμβάνει διατάξεις προγράμματος, εν τούτης επέμεινα για να βάλω την υπογραφή μου, να μπουν 2-3 πράγματα μέσα. Ένα από αυτά ήταν και η επιδίωξη του μεταφορικού ισοδύναμου. Δεν λέω ότι ο Κασάρας, ο Γιώργος ή η Κοινωνική Συμφωνία θα το λύσει, λέει όμως ότι είναι αυστηρά προσιλωμένο, πεισματικά προσιλωμένο στο να πετύχουμε την εφαρμογή του μεταφορικού ισοδύναμου. Είναι ευρωπαϊκό κεκτημένο, χάσαμε πόρους χρόνια τώρα που δεν αξιοποιήσαμε ευρωπαϊκούς πόρους για να το πετύχουμε, δεν πρέπει ούτε για μια στιγμή να το βγάζουμε από τη σκέψη μας. Είναι λοιπόν στην ιδρυτική διακήρυξη της Κοινωνικής Συμφωνίας το μεταφορικό ισοδύναμο, όπως και η διατήρηση των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ, όπως επίσης και η υγειονομική θωράκιση των νησιών του Αιγαίου. Πολύ ωραία. Πριν πείτε εσείς οποιοδήποτε έτσι μικρό μήνυμα θέλετε προς τον κόσμο, θα μου επιτρέψετε να σας κάνω μια εντός εισαγωγικών προβοκατορική ερώτηση. Έχει ανάγκη η Κάλυμνος να έχει δικό της βουλευτή? Είναι μια έτσι ρητορική, αν θέλετε, προβοκατορική ερώτηση. Θέλω την απάντησή σας και παράλληλα ένα τελευταίο μήνυμα προς τον κόσμο, κύριε Κασάρα, για να κλείσουμε έτσι την πρώτη σας τηλεοπτική παρουσία. Εάν σκεφτεί η Κάλυμνος τι έχασε όταν για 25 χρόνια δεν είχε βουλευτή και αν ταυτόχρονα δει ότι έστω
λύσαμε 2-3 ζητήματα που χρονίζανε σε μια περίοδο καταστροφική για όλη την Ελλάδα, τότε πραγματικά πρέπει να καταλήξει στο συμπέρασμα ότι χρειάζεται καλύμνιο βουλευτή. Και μάλιστα χρειάζεται ένα καλύμνιο βουλευτή που απέδειξε ότι αφού γκράζεται τον καλύμνιο, που απέδειξε ότι αφού γκράζεται το Δωδεκανήσιο, που απέδειξε ότι ζει με τις αγωνίες των νησιωτών, που απέδειξε ότι μπορεί να σηκώσει ανάστημα και να πει όχι και προς το κόμμα του και προς την Τρόικα. Και μπορεί να συστρατευτεί με δυνάμεις που δεν είναι πια ένα μεγάλο κόμμα, αλλά είναι ένα μικρό κόμμα που παλεύει να μπει μες στη Βουλή και που αξίζει να μπει μες στη Βουλή. Γιατί η Κοινωνική Συμφωνία έχει διατρανώσει ότι με περιοριστική πολιτική, με μειώσεις μισθών, με κατάρριξη του κατώτατου μεροκάματου, με κόστος ζωής στα ύψη, με αυξήσεις των τιμών των ΔΕΚΟ, με το τραπεζικό σύστημα να τα έχει όλα ελεύθερα και με το λαό να υποφέρει, δεν υπάρχει διέξοδος. Και έρχεται η Κοινωνική Συμφωνία όχι μόνο να κάνει διαπιστώσεις, αλλά έρχεται και να προτείνει την έξοδο από την κρίση με τα εθνικά ισοδύναμα που κάποια είπαμε και κάποια άλλα θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε σε μια άλλη εκπομπή. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, κύριε Κασάρα, και να σας ευχηθούμε καλή τύχη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω ανάγκη και τις ευχές και την ψήφο και τη συμπαράσταση και τον καλό λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε και την συνέντευξη με τον υποψήφιο βουλευτή Δωδεκανήσου της Κοινωνικής Συμφωνίας Καλυμνιακής Καταγωγής, Γιώργο Κασάρα. Ραντεβού την επόμενη φορά, την επόμενη εκπομπή δηλαδή, που θα έχουμε έναν άλλο υποψήφιο καλεσμένο μας στην εκπομπή μας, εν ώψη και των βουλευτικών φυσικά εκλογών. Επιτρέψτε μου μία φράση μόνο. Καλύμνιο, όχι καλυμνιακής καταγωγής. Σωστό. Καλύμνιο. Να είμαστε όλοι καλά. Γεια σας. Καλό βράδυ.